Με ποιοι έχουν 50% έκπτωση από την ΕΜΦΙΑ. Είναι πάρα πολύ, δεν είναι λίγοι. Ναι. Είναι η κάρτα 204. Ναι. Διότι αυτοί οι άνθρωποι θα δουν μειωμένο τον ΕΜΦΙΑ και είναι όσοι έχουν ετήσιο εισόδημα ως 9.000 ευρώ, αν είναι παντρεί. Αν έχουν παντρευτεί και δεν έχουν παιδιά, είναι μέχρι 10.000 ευρώ το ετήσιο. Με ένα παιδί είναι 11.000, με δύο παιδιά είναι 12.000. Πηγαίνει 1.000 ευρώ για κάθε παιδί. Σύζυγο και κάθε παιδί. Έχουν βάλει όμως άλλες δύο προϋποθέσεις που εδώ είναι τα αγκαθάκια. Δηλαδή αυτοί θα είναι 50% κάτω από αυτό που είναι να πληρώσουν. Αν τους γίνει 100, θα πληρώσουν 50 ευρώ, να το πω έτσι. Μας έχουν βάλει άλλες δύο προϋποθέσεις που είναι πολύ σύντομες. Αν δείξουμε τη συνέχεια της κάρτας, η μία είναι. Τα συνολικά ακίνητα που έχουν να μην ξεπερνούν τα 150. Μισό λεπτό. Όταν λέτε συνολικά ακίνητα, κύριε Παντελή, λέτε έχω ένα σπίτι στα Γιάννενα και ένα σπίτι στην Αθήνα. Στην Αθήνα και τα δύο μαζί να μην ξεπερνούν τα 150 τετραγωνικά. Αυτή είναι η διαδικασία της λογικής του ΕΜΦΙΑ. Και δεύτερη προϋπόθεση. Ακριβώς, να δείξουμε και την αντικειμενική αξία. Εδώ λοιπόν έχουμε 85.000 ευρώ η ακίνητη περιουσία του άγαμου. Η αξία του ακινήτου. 150 όταν είναι παντρεμένος χωρίς παιδιά ή είναι μονογονεϊκή με ένα παιδί και 200.000 αν έχει οικογένεια δύο παιδιά. Δύο παιδιά και πάνω. Ουσιαστικά αυτή είναι η πρέπει να είναι σωρευτικά και όλες οι προϋποθέσεις. Γιατί μία να μην είναι, δηλαδή αν κάπου έχουμε 151 τετραγωνικά. Άρα πληρώνουν το 100% του ΕΜΦΙΑ. Τώρα, έκπτωση 100%, δηλαδή αυτοί που δεν θα πληρώσουν καθόλου ΕΜΦΙΑ, είναι η τρίτεκνη πολύτεκνη, μπορούμε να δούμε και την κάρτα μας. Αυτοί λοιπόν που έχουν τρίτεκνη πολύτεκνη και τα άτομα με αναπηρία άνω του 80%, αλλά και αυτοί έχουν εισοδηματικά κριτήρια, να δείξουμε πολύ γρήγορα, είναι μέχρι 16.000 ευρώ για τον παντρεμένο με τρία παιδιά, 17 με τέσσερα παιδιά. Και 12.000 για τον άγαμο έως 15 για τον άγαμο με δύο παιδιά όταν έχει αναπηρία 80%. 100%. Ουσιαστικά δηλαδή αυτά είναι τα κριτήρια για να μπορεί τα να κριτήρια για να υπάρχουν αυτές οι εκπτώσεις. Από εκεί και πέρα πληρώνουν όλοι. Βέβαια υπάρχει και το 20% δίνω αν θυμάμαι στα μη ηλεκτροδοτούμενα και στα κενά. Με τη λογική βέβαια ότι θα έπρεπε να είναι μη ηλεκτροδοτούμενα και κενά το 2013. Και μία μέρα να έχει μείνει ο άλλος. Μία μέρα να έχει μείνει μέσα στο 2013, εκεί δεν έχουμε τη μείωση που προβλέπεται από τον νόμο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε μέχρι τη Θεσσαλονίκη να δούμε και τον Γιώργο Γρηγοριάδη να μας πει τα νέα από τη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα, Γιώργο μου. Καλημέρα. Καλημέρα και καλή σχολική χρονιά να πούμε τη Θεσσαλονίκη. Σε λίγο περιμένουμε να χτυπήσει το πρώτο κουδούνι εδώ στην πρωτεύουσα. Με πολλά παιδάκια έχουμε θα πάνε κίνηση καθόλου. Είσαι κοντά σε κανένα σχολείο. Είμαι έξω από ένα.